φίλες του Άμπουλα Σπορ, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι η δεύτερη εκπομπή της καινούριας χρονιάς. Χθες, στην πρώτη μας εκπομπή, είχαμε καλεσμένο τον πρώτο αντιπρόεδρο της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αθηνών, τον κύριο Άγγελο Νικόπουλο. Και στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε καλεσμένο ένα ακόμη μέλος της διοίκησης της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αθηνών, τον δεύτερο αντιπρόεδρο, τον κύριο Δήμο Κασκαντήρη. Κύριε Κασκαντήρη, καλησπέρα σας και καλή χρονιά. Και εγώ εύχομαι καλή χρονιά, υγεία σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο, σε όσους ασχολούνται μαζί του, είτε είναι ποδοσφαιριστές, είτε είναι παράγοντες, είτε είναι φύλαθλοι και δημοσιογράφοι. Να είστε καλά και να έχετε υγεία όλοι. Πάνω απ' όλα υγεία, κύριε Κασκαντήρη. Λοιπόν, πρώτο ερώτημα. Όλοι περιμένουν οι παράγοντες των ομάδων, οι ποδοσφαιριστές, όλοι όσοι και εμείς που ασχολούμαστε με το εραστεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας, περιμένουμε να μάθουμε τι θα γίνει. Θα ξεκινήσουν τα πρωταθλήματα, θα ξεκινήσουν οι αγώνες, θα ξεκινήσουν οι προπονήσεις, κύριε Κασκαντήρη. Η πρόθεση της Ένωσης είναι σίγουρα να ξεκινήσει τα πρωταθλήματα. Εμείς θέλουμε τα παιδιά να είναι στα γήπεδα. Θέλουμε και τα νέα, τα μικρότερα παιδιά, οι μικρές ηλικίες ιδιαίτερα, να μπορούν να αθλούνται. Αλλά δυστυχώς από ό,τι βλέπετε δεν εξαρτάται από εμάς αυτό, εξαρτάται ίσως από το κράτος και ιδιαίτερα από το Υπουργείο Υγείας. Εκεί όπως καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αν μας δοθεί εμάς η δυνατότητα να αποφασίσουμε εμείς να είστε σίγουρος ότι θα ξεκινήσουμε αμέσως με τους όρους που ορίζει ο υγειονομικός κανονισμός. Έχετε ζητήσει κάποια συνάντηση? Κοιτάξτε να δείτε, αυτά έχουν μια σειρά όλα. Από ό,τι έχετε δει, έχουν μια σειρά. Η πρώτη, η Super League παίζει. Η Football League 2, η Super League 2 αρχίζει τώρα, δεν έχει αρχίσει. Σίγουρα θα αρχίσει η Football League μετά. Μετά είναι η Γάμα Εθνική και νομίζω αυτή η σειρά των... όλα έχουν μια αξιολόγηση και μια σειρά. Να ζητήσουμε λοιπόν εμείς να μπούμε μπροστά από όλους αυτούς, νομίζω δεν είναι το σωστότερο και νομίζω ότι θα γίνει κιόλα. Πάμε άνευ λόγου είναι για τις εντυπώσεις μόνο, για τίποτε άλλο. Είστε αισιόδοξος, κύριε Κασκαντήρη, ότι το πρωτάθλημα θα διεξαχθεί? Εμείς έχουμε τη δυνατότητα ακόμη και σε ένα μήνα να ξεκινήσει το πρωτάθλημα της Αθήνας και να διεξαχθεί κανονικά και να τελειώσει κανονικά. Η Ένωση είναι τόσο οργανωμένη και το ξέρετε πολύ καλά τόσα χρόνια. Πάντοτε ήταν η πρώτη ένωση της χώρας, όχι μόνο στα λόγια και στα σωματεία. Η πρώτη ένωση της χώρας ήταν και στα έργα. Ήταν στα πρωταθλήματα που έκανε, τα μικρά πρωταθλήματα, τα μεγάλα πρωταθλήματα και όπως καταλαβαίνετε και στο προσωπικό της και το προσωπικό της. Η οργάνωση που έχει στημένη η Ένωση να λειτουργήσει έτσι ώστε τα πρωταθλήματα να ξεκινήσουν και να τελειώσουν γρήγορα. Κανονικά. Είχε ακουστεί ότι μπορεί να διεξαχθεί πρωτάθλημα ενός γύρου. Δηλαδή να διεξαχθεί ένας γύρος και να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα. Έχουμε τη δυνατότητα να γίνει σε δύο γύρους το πρωτάθλημα και να μην το κουτσουρέψουμε. Υπάρχει δυνατότητα να γίνει. Και από τη στιγμή που υπάρχει δυνατότητα, δεν υπάρχει και λόγος να γίνει αυτό το πράγμα. Αν λοιπόν τώρα φτάσουμε σε σημείο τέτοιο που δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να προβλέψουμε, γιατί είναι απρόβλεπτα όλα. Ό,τι έχει γίνει μέχρι σήμερα είναι απρόβλεπτο. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε λοιπόν τι θα γίνει. Όμως με τη φυσιολογική ροή των πραγμάτων όπως πάνε τώρα. Εμείς μπορούμε να το κάνουμε έστω και σε ένα μήνα το πρωτάθλημα να ξεκινήσει και να ξεκινήσει με δύο γύρους. Σίγουρα θα γίνουν και κάποιες εμβόλυμες, έτσι. Βέβαια, Τετάρτες. Αγώνες Τετάρτες. Δεν γίνεται διαφορετικά. Τετάρτες συνήθως κυρίως οι ποδοσφαιριστές. Δεν είναι επαγγελματίες. Είναι εραστέχνες, εργάζονται. Τους αρέσει, επειδή είναι εραστέχνες λοιπόν, τους αρέσει το άθλημα. Και νομίζω θα θυσιάσουν δύο ώρες να είναι κοντά στο άθλημα και την Τετάρτη. Εγώ αυτό πιστεύω. Άρα στόχος και επιδίωξη της διοίκησης της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αθηνών είναι να διεξαχθεί το πρωτάθλημα και να ολοκληρωθεί κανονικά. Βέβαια. Η Ένωση είναι αποφασισμένη να τελειώσει το πρωτάθλημα της. Σίγουρα θα χρειαστεί και κάποιο χρονικό διάστημα, κύριε Κασκαντήρη, γιατί να προετοιμαστούν οι ομάδες πριν την έναρξη των αγώνων. Σωστά, γι' αυτό σας είπα ότι και το Φεβρουάριο να ξεκινήσει το πρωτάθλημα, δηλαδή τέλος Φεβρουαρίου να τελειώσει, να αρχίσει. Έχουμε περιθώριο δηλαδή ακόμη να μπουν στη σειρά
η Football League, η Super League 2, η Football League, η Γάμα Εθνική, να δούμε τι θα κάνουν όλοι αυτοί. Και έχουμε το περιθώριο, δηλαδή το χρονικό περιθώριο, μέχρι τέλος Φεβρουαρίου, να μπουν και οι ομάδες να κάνουν προπονήσεις για να μπορέσουν να μην πάνε κατευθείαν. Δεν γίνεται να πάνε κατευθείαν στο πρωτάθλημα. Να έχουν ένα 20ήμερο τουλάχιστον να προετοιμαστούν. Έχετε κάνει τον προγραμματισμό σας, δηλαδή σε συνεργασία με τον κύριο Δημητρίου, με τον κύριο Νικόλπουλο, με τα υπόλοιπα μέλη της διοίκησης. Τα έχετε θέσει όλα τα θέματα και ώστε να μπορεί να γίνει αυτό που εσείς λέτε. Σίγουρα στο Διοικητικό Συμβούλιο αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να συζητήσουμε αυτά τα θέματα, σας το είπα και προηγουμένως, διότι είναι θέματα που θα καθοδηγηθούν και θα δούμε πώς θα γίνει ανάλογα με το υγειονομικό πρωτόκολλο. Αν λοιπόν εκεί μας δώσουν την εντολή και μας πούνε προχωρήστε με αυτούς τους όρους, δηλαδή με αυτές τις, να μπορέσουμε δηλαδή να κάνουν τα τεστ οι ομάδες, θα πρέπει να κάνουν τεστ όλοι οι παίκτες, 99% με αυτούς τους όρους θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Τα τεστ δεν μπορούν να τα κάνουν οι ομάδες, θα πρέπει να μας δώσει εντολή το Υπουργείο και να βοηθήσει και το Υπουργείο να γίνουν αυτά, όχι η Ένωση. Λένε η Ένωση έχει χρήματα. Και γιατί δεν το κάνει. Μα η Ένωση έχει χρήματα για τα λειτουργικά της έξοδα. Είναι πολλά τα λειτουργικά έξοδα της Ένωσης. Και έχετε υπόψη σας ότι θα πρέπει εμείς να έχουμε ένα απόθεμα χρημάτων, να μην ζητάμε δανεικά όπως άλλες ενώσεις. Η Αθήνα, σας είπα, είναι νοικοκυρεμένη και θα μείνει νοικοκυρεμένη. Εγώ κατέβηκα δύο φορές στις εκλογές αντίθετα με τον κύριο Δημητρίου. Παρόλα αυτά όμως, είμαστε και οι δύο για τον ίδιο σκοπό. Και δεν θέλαμε να αλλάξουμε τίποτα στην Αθήνα παραπάνω από την καλυτέρευση του αθηναϊκού ποδοσφαίρου. Και ο ένας και ο άλλος με το δικό του σκεπτικό και το δικό του τρόπο. Τα σωματεία έχουν πληγεί οικονομικά με τη διακοπή του πρωταθλήματος, το ότι διεξήχθησαν οι αγώνες χωρίς την παρουσία φιλάθλων, δεν έβγαζαν τα λειτουργικά τους έξοδα. Σκέπτεστε κάποια επιπλέον ενίσχυση των σωματείων? Αυτή τη στιγμή καταρχήν η Ένωση έδωσε 500 ευρώ σε κάθε σωματείο. Σωστά. Στα σωματεία που έχουν κάνει την αθλητική αναγνώριση. Ναι. Είναι γύρω τώρα, πρέπει να είναι γύρω σε 90 πλέον έχουν φτάσει στα σωματεία αυτά. Και νομίζω ότι μέχρι να γίνουν οι εκλογές, θέλω να πιστεύω, μέχρι να αρχίσει το πρωτάθλημα δηλαδή πάλι, θα είναι παραπάνω τα σωματεία και θα τα πάρουν όλα τα σωματεία τα χρήματα. Ελάχιστα πιστεύω θα μείνουν χωρίς τα αθλητική αναγνώριση. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι και το Υπουργείο ξεκίνησε να δίνει κάποια χρήματα. Αυτό έχουμε να το δούμε. Εγώ είμαι 35 χρόνια στην Ένωση. Έχω ξεχάσει πότε έχει ξαναδώσει λεφτά το Υπουργείο. Έστω με αυτόν τον τρόπο. Έστω με το σκεπτικό που έχει, εγώ κοιτάω την ουσία, ότι τα σωματεία αυτά πήραν τουλάχιστον κάποια χρήματα που διέθεσαν σε αυτή την κρίσιμη εποχή, γιατί διέθεσαν χρήματα για να γίνει η νομιμοποίηση των σωματείων, πήραν κάποια χρήματα. Πήραν και από το Υπουργείο, πήραν και από εμάς. Εμείς θα τα ξαναβοηθήσουμε τα σωματεία, όπως το έχουμε κάνει κατά επανάληψη. Έχουμε δώσει τη γάμα κατηγορία χρήματα από την αρχή της σεζόν, έχουμε δώσει υλικό. Έχουμε δώσει μπάλες, μα δεν δίνει καμία ένωση. Σε ένα ζυγό ποδόσφαιρο. Εμείς τα χρήματα που παίρνουμε τα ξαναδίνουμε στα σωματεία. Δεν τα κρατάμε για δικά μας, γιατί δεν έχουμε και λόγο να τα κρατήσουμε. Δεν είναι δικά μας. Είναι το σωματείο. Και κάνουμε μία διαχείριση. Το πρωτάθλημα που διεξήχθη μέχρι τη διακοπή του πρωταθλήματος, είστε ικανοποιημένος από την συμπεριφορά των ομάδων? Θέλω να πω ότι τηρήσανε το υγειονομικό πρωτόκολλο. Κοιτάξτε, δηλαδή, τα σωματεία έχουν προβλήματα, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, πολλά. Έχουν οικονομικά βασικά προβλήματα και τους ήρθε πολύ δύσκολο το να κατεβαίνουν και να μην έχουν καθόλου φιλάθλους, να μην κόψουν κανένα εισιτήριο. Και την ώρα που δεν έκοβαν κανένα εισιτήριο, ο παράγοντας, που είναι ελάχιστοι παράγοντες, όπως ξέρετε, που ασχολούνται στη διοίκηση με το σωματείο, δεν είναι. Δυστυχώς λέμε 15 μελές, λέμε 20 άτομα, λέμε και είναι 2-3 εκείνοι που στην ουσία ασχολούνται και βάζουν και τα χρήματα.
Τα λεφτά λοιπόν που έπρεπε να βγάλουν να δώσουν κάθε Κυριακή δεν τα είχαν τα πιο πολλά σωματεία. Και ήταν υποχρεωμένα λοιπόν να αφήνουν να μπαίνουν και κάποιο. Τώρα, αν δεν μπήκαν 15, που λέγανε 15-20 άτομα και μπήκανε 30 ή 35, δεν έγινε τίποτα, ρε παιδιά. Εδώ στο σχολείο, σε μία αίθουσα, θα μπουν 25 παιδιά. Σε μία αίθουσα. Και σε ένα ολόκληρο γήπεδο δεν μπορούσαμε να βάλουμε 30 άτομα, δεν μπορούσαμε να βάλουμε ανά 5 καθίσματα ένα άτομο. Στα 1000 άτομα που χωράει μια εξέδρα, δεν μπορούσαμε να βάλουμε 100 άτομα. Νομίζω είναι παράλογο και φοβάμαι ότι δεν μας έχουν εμπιστοσύνη. Κακώς δεν μας έχουν εμπιστοσύνη, ότι δεν έχουν εμπιστοσύνη στα σωματεία μας δηλαδή, ότι θα παραβιάσουν αυτό κτλ. Νομίζω ότι με μια καλή προσπάθεια μπορούσαμε στα γήπεδα που είναι 1000 άτομα να μπουν 100 άτομα στο εθνικό σωματείο. Και έτσι να βοηθηθεί και το σωματείο για να μπορέσει τα έξοδα του, τα οποία είναι γύρω στα 150 ευρώ, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έχει γιατρό, έχει διαιτησία, τον παρατηρητές, είναι τα έξοδα, είναι αρκετά. Νομίζω λοιπόν είναι τα παιδιά που κάποια διπορικά, κάποια παιδιά δεν έχουν λεφτά, όπως είπατε και προηγουμένως, εργάζονται. Κάποια παιδιά τα ενισχύει ο σύλλογος. Δεν τα ενισχύει για να τους δώσει χρήματα για να παίξουν. Έχουν ανάγκες και σήμερα δυστυχώς και ανάγκες, όσο και αγάπη να έχεις για το ποδόσφαιρο, άμα πεινάς στο σπίτι σου, δεν είναι εύκολο λοιπόν να πηγαίνεις να διαθέσεις τις ώρες σου στο ποδόσφαιρο μόνο. Όταν δοθεί το πράσινο φως για την έναρξη της αγωνιστικής δραστηριότητας, θα μπορούν να ξεκινήσουν και οι ακαδημίες των ομάδων? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει πρώτα να ξεκινήσουν οι ακαδημίες, που έχουν προπονητικό ρόλο στην αρχή καταρχήν, και μετά να ξεκινήσουν οι κατηγορίες κανονικά. Όπως ξεκίνησε τώρα και το δημοτικό, έτσι πρέπει να ξεκινήσουν και τα μικρά παιδιά. Ήδη έπρεπε να έχει δοθεί εντολή για τα μικρά παιδιά από το Υπουργείο να ξεκινήσουν, να αθλούνται. Τα παιδιά μαζεύονται στις πλατείες. Εδώ απέναντί μου έχει, από ό,τι είδατε, μια μπασκέτα, ένα δημοτικό σχολείο. Κάθε απόγευμα μαζεύονται τα παιδιά και παίζουν. Άναρχα. Οργανωμένα λοιπόν μπορούσαμε να τα κατεβάσουμε τα παιδιά και να παίξουν. Και να αθλούνται και να μην τρέχουν να βγαίνουν στον δρόμο άναρχα. Κύριε Κασκαντήρη, είστε 35 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, ασχολείστε... Και κάτι. Είναι πρωτόγνωρα αυτά που ζούμε, έτσι, δεν τα έχουμε ξαναζήσει. Δεν τα είχαμε ζήσει και δεν είχαμε φανταστεί ότι μπορούμε να τα ζήσουμε. Δεν το είχαμε φανταστεί ότι μπορούμε. Εγώ τουλάχιστον δεν είχα φανταστεί ποτέ. Κανένα δεν λέει, όποιος θα πει ότι είχε φανταστεί κάτι τέτοιο, δεν θα πει ψέματα. Και ειδικά στο ποδόσφαιρο. Δεν το φαντάζεται κανένα. Τέλος πάντων, έπεσε μια ασθένεια που είναι μεταδοτική, από ό,τι λένε αρκετά. Εντάξει, εγώ είμαι από τους δύσπιστους πάντοτε και λέω ότι όλα μπορούν να αντιμετωπιστούν και σε αυτή την αρρώστια ακόμη με διαφορετικά μέτρα στον αθλητισμό. Στον αθλητισμό με διαφορετικά μέτρα. Τέλος πάντων όμως, αυτοί ξέρουν καλύτερα και έχουν τα γένια, έχουν και τα χρένια. Ωραία. Κύριε Κασκαντήρη, προκηρύχθηκαν, έβγαλε ανακοίνωση η ΕΠΣΑ ότι οι εκλογές θα γίνουν την Παρασκευή, 26 Φεβρουαρίου, Γενική Συνέλευση και οι αρχαιρεσίες για εκλογή καινούριας διοίκησης. Να ρωτήσω πρώτον αν θα είστε και πάλι υποψήφιος. Εγώ θα είμαι υποψήφιος. Θα είστε με τον κύριο Δημητρίου. Και θα είμαι με τον κύριο Δημητρίου, ναι. Έχω μιλήσει με τον κύριο Δημητρίου. Θέλω να πιστεύω ότι και αυτός είναι ικανοποιημένος σαν πρόεδρος, αφού προείσταται αυτής της προσπάθειας με την τετραετία που πέρασε και στον χώρο που εγώ δουλεύω πάντοτε. Και πιστεύω ότι και το Συμβούλιο όλο αυτό που είμαστε δούλεψε κατά 3/4, δούλεψε πολύ καλά. Και θα είμαι πάλι υποψήφιος. Αυτή τη φορά βέβαια, επειδή σας φάνηκε λίγο περίεργο προηγουμένως και με ρωτήσατε off the record, μου λες από πίσω έχεις το ρουφ, τι έγινε, τελειώσαν τα πατήσια. Λοιπόν, επειδή όπως γνωρίζετε πολύ καλά, εγώ προέρχομαι από την ομάδα των πατησίων, του Γυμναστικού Συλλόγου Πατησίων, εδώ της γειτονιάς μου. Έχω κάτσει αρκετά χρόνια, έχω ασχοληθεί και εκεί σε πολλές θέσεις.
Έμειναν ευχαριστημένοι η γειτονιά μου, έμεινα και εγώ ευχαριστημένος από εκεί. Ιστορική ομάδα θα πατήσει. Ιστορική ομάδα και καλή ομάδα με μεγάλη ιστορία. Με μεγάλη ιστορία. Αν θα σας πω ότι μάζευε 5.000 κόσμο στον Απόλλωνα, δεν θα το πιστέψετε. 5.000 κόσμο εραστεχνική ομάδα. Δεν είναι αυτό που λένε, ξέρετε, με ο διαιτητής μου έδωσε ένα φάουλ, ο διαιτητής μου έδωσε ένα πέναλτι. Τρώγαμε 3 γκολ, βάζαμε 5. Βάζαμε 4. Μιλάμε ομάδα που έβγαλε και παιχταράδες. Έβγαλε τον Πίτερ, τον Πετρινιώτη, πολλούς παίκτες, πάρα πολλούς παίκτες. Τους Καλάδες, θα δικήσω παιδιά τώρα που λέω ονόματα, τέλος πάντων. Τον Κουμαριανό, τον Τάσο τελευταία. Τέλος πάντων, αρκετούς παίκτες. Είχα πάει πριν κάποιες, πριν ένα μήνα, αν θυμάμαι καλά, στα γραφεία της ομάδας και είχα μιλήσει με τον προπονητή, τον Νίκο τον Γεωργακάκο, και με τον αρχηγό της ομάδας, τον Μαρίνο Δημόπουλο. Έτσι, και μιλήσαμε για την ομάδα. Μέχρι πέρσι είχα στενοχωριόμουν πολύ για τα Πατσίσια και σκεπτόμουν πάρα πολύ τι πρέπει να γίνει. Γιατί ήταν, που σας λέω, η ομάδα μου, η ομάδα που ξεκίνησα. Είχα στενοχωρηθεί αρκετά γιατί η ομάδα δεν πήγαινε καλά. Όχι γιατί πήγε στην τρίτη κατηγορία. Μια ιστορική ομάδα. Αυτό το έχουν οι ομάδες και η ΑΕΚ κατέβηκε και διάφορα η ΑΕΚ κατέβηκε από χρέη, βέβαια. Αλλά θέλω να πω ότι εντάξει, πήγε στην τρίτη κατηγορία. Στην ποδόσφαιρο, φίλε. Άντε να φτιάξουμε ομάδα, να βάλουμε τις βάσεις και να ξαναπάμε ψηλά. Δεν ήταν καλά η ομάδα, δεν δούλευε καλά. Όμως διαπίστωσα όμως από πέρσι, γιατί έστω και από μακριά, παρακολουθώ, δεν θέλω να μπαίνω στα πόδια των διοικούντων, παρακολουθώ ότι έχει βελτιωθεί και πάει αρκετά καλά. Πάρα πολύ καλά και έχει μαζέψει και αρκετά παιδιά, διότι δεν επιτρέπεται τώρα να τα πατήσει για μια ιστορική ομάδα να έχει υποδομές στις 50 και 60 και 40 παιδιά. Τώρα έχει 100-120 παιδιά, έχει βελτιωθεί αρκετά, έχει το γήπεδο του Γαλατσίου σαν βάση, διότι το γήπεδο αυτό είχε δικαίωμα ορών, τα πρώτη ομάδα που είχε δικαίωμα ορών ήταν τα Πατήσια, από τον Βέικο, όχι τώρα δηλαδή, και γι' αυτό και είναι και εκεί. Και δεν επιτρέπεται λοιπόν τα Πατήσια να έχουν αυτό την υποδομή και το Γαλάτσι, η Κορονίδα που είναι σωματείο τελευταίων ετών, δεν είναι σαν τα Πατήσια, να έχει 300 παιδιά και να μην χωράει που να τα βάλει και να ζητάει και άλλες ώρες. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό είναι ως προς τα Πατήσια. Αυτή τη φορά λοιπόν το πληροξήσιο μου θα είναι από το σας το λέω σας για πρώτη φορά για να το μάθετε, θα είναι από το γυμναστικό, από το Power Roof. Ναι, σας το είπα πριν, διότι όποτε πήγαινα να παρακολουθήσω τον Power Roof, ήσασταν στο γήπεδο. Κοιτάξτε, δεν θα σας κρύψω λοιπόν ότι στα τόσα χρόνια που είμαι στο εραστικό ποδόσφαιρο, ήμουν κοντά στον Power Roof και το ξέρουν πάρα πολύ καλά. Ο Θόδωρος ο Κουνάδης που είναι πρόεδρος, με γνώρισε από τους προηγούμενους, να σας δώσω κατάλληλα. Ο Θόδωρος είναι πάνω από 25 χρόνια πρόεδρος εκεί τώρα στο Roof. Δεν ξέρω αν φτιάχνει και αυτό τα 30 χρόνια. Λοιπόν, από προηγούμενος με γνώρισε, δεν με γνώρισε δηλαδή αυτός και πήγα στο Roof κοντά τους. Είμαι κοντά τους, σαν φίλαθλος που αγαπάει το ποδόσφαιρο και όπως αγαπάει και τις άλλες ομάδες, αγαπάει και το Roof. Αλλά το Roof μας συνδέει μια ιδιαίτερη φιλία και γι' αυτό θα πάρω για το πληροξήσιο από το που θα κατέβω στις εκλογές την αξιοδότηση από το Roof. Ωραία. Κύριε Κασκατήρη, θα είναι και τα υπόλοιπα μέλη της διοίκησης ξανά οι υποψήφοι? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό το θέμα το χειρίζεται προσωπικά ο κύριος Δημητρίου, ο πρόεδρος. Βέβαια, από ό,τι γνωρίζω και συζητάω μαζί του, δεν είναι ότι το χειρίζεται και είναι αυτός ότι κάνω εγώ, το κάνω αυτό και τελείως, το συζητάει, πάντα το συζητάει μαζί μου τουλάχιστον και θέλω να πιστεύω ότι συζητάει και με όλους τους άλλους. Θέλω να πιστεύω ότι θα γίνει μια μικρή ανανέωση. Δεν σας κρύβω από ό,τι μου είχε πει και ο ίδιος, ότι έχει τουλάχιστον 60 υποψηφιότητες στο χέρι. Μου λέει και 60 να έβαζα, πάλι θα είχα πρόβλημα. Άρα θα υπάρξουν κάποια νέα πρόσωπα? Θα υπάρξουν, όχι θέλω να πιστεύω ότι σε μεγάλο αριθμό, αλλά σίγουρα θα υπάρξει το 1 τρίτο πιστεύω να το ανανεώσει ο πρόεδρος και να βάλει νέα άτομα με όρεξη και που να έχουν το χρόνο, γιατί υπάρχουν και διάφορα προβλήματα υγείας. Έχουν κάνει δύο συμβούλους οι οποίοι οι άνθρωποι είχαν πρόβλημα. Δεν είναι ότι δεν θέλανε να δουλέψουν ή να έρθουν, είχαν προβλήματα. Εντάξει, και τώρα όπως καταλαβαίνετε θα γίνει και μια μικρή ανανέωση. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει μεγάλη ανανέωση, αλλά μικρή ανανέωση πιστεύω θα γίνει. Θα υπάρξουν και άλλες υποψηφιότητες, γνωρίζετε? Δεν ξέρω αν θα υπάρξουν υποψηφιότητες. Εκείνο που γνωρίζω και βλέπω είναι ότι υπάρχει μια κίνηση από τον πρόεδρο του Χαλκιδονικού, τον κύριο Δάρα. Δεν ξέρω αν είναι ακόμη πρόεδρος.
Δεν ξέρω τώρα, ο Γιάννης θέλει να προσφέρει στο ποδόσφαιρο, νομίζω μπορούσε να προσφέρει, αν θέλει να προσφέρει, και μέσα από την διοίκηση αυτή, και θέλω να πιστεύω ότι αν και ο πρόεδρος το έκρινε σωστό και καλό και μπορούσε να συζητήσει μαζί του, δεν νομίζω ότι όλοι χωράνε, όλοι οι καλοί χωράνε σε μια διοίκηση από πολλές θέσεις. Δεν νομίζω ότι η αντιπολίτευση, εγώ την έχω κάνει την αντιπολίτευση στην Ένωση. Και την έχω κάνει και με αντιπαράθεση εκλογών, έτσι. Διότι κάποτε και να το μάθει ο κόσμος αυτό. Και δεν το ξέρετε, ούτε εσείς ούτε κανένας. Κάποτε μου λέγανε να ρίξω την διοίκηση του Αγίου Δημητρίου, που ήταν διοίκηση επί Παπαδήμα. Και μου λένε να του ρίξει, έχει την πλειοψηφία. Του είπα, κύριε, εγώ δεν τα κάνω αυτά τα πράγματα. Κατέβηκα εδώ, είμαστε μία ομάδα όλοι αυτοί. Μία ομάδα θα φύγουμε. Αν θέλω να κάνω κάτι τέτοιο, θα το κάνω μέσα στον εκλογό. Και αν τα σωματεία μου πούνε κάτω, με ψηφίσουν, τότε θα είμαι εγώ. Εγώ έκανα λοιπόν την αντιπαράθεσή μου τότε στις εκλογές, για πολλούς διάφορους λόγους και για προσωπικούς λόγους. Δεν θα ήθελα τώρα να τους αναφέρω. Παρ' όλα αυτά όμως διεπίστωσα εκ των υστέρων ότι όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο αν υπάρχει ανταπόκριση και από την διοίκηση, την υπάρχουσα τότε. Και ο κύριος Δημητρίου έδειξε την διάθεση και μου είπε, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Ό,τι θέλεις πες μου, αυτό μπορεί να γίνει. Θέλεις να βελτιώσουμε το ποδόσφαιρο. Εδώ είμαι εγώ, έλα μαζί. Και ξανά έκανε εκλογές, ξανά μπήκα στις εκλογές και νομίζω ότι είναι ευχαριστημένος αυτός, είμαι ευχαριστημένος και εγώ. Τι έχει αλλάξει προς το καλύτερο στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας όλα αυτά τα χρόνια που είστε σταδρόμενα? Έχει βελτιωθεί η υποδομή. Το βασικότερο πράγμα στο ποδόσφαιρο, ειδικά στο ερασιτεχνικό και στο ποδόσφαιρο των ενώσεων, είναι οι υποδομές. Οι υποδομές λοιπόν έχουν βελτιωθεί. Γιατί αυτό είναι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, τι είναι? Να βγάλουμε παίκτες να πάνε πιο ψηλά. Να πάρουν μεγάλες ομάδες, να παίζουν Ελληνόπουλα στην πρώτη εθνική και να βγει η εθνική Ελλάδος πάλι γιατί και δυνατή από τα παιδιά τους Έλληνες. Γιατί αναγκαστικά εκεί πρέπει να έχεις Έλληνες. Οπότε λοιπόν τι πρέπει να έχουμε? Τις υποδομές. Οι υποδομές λοιπόν φτιάχτηκαν. Πήγαν πολύ καλά. Και γιατί και τα γήπεδα βελτιώθηκαν. Πάρα πολλά γήπεδα βελτιώθηκαν. Θα το έχετε διαπιστώσει κι εσείς. Δεν υπάρχουν πλέον γήπεδα ξερά. Τελείωσε από τότε που ξεκινήσαμε εμείς και ήταν ξερά γήπεδα. Βελτιώθηκαν και τα υπάρχοντα γήπεδα, βέβαια δεν έχει γίνει το τέλειο, δεν έχει γίνει το πολύ καλό. Και στο Περιστέρι έχουν φτιαχτεί τα γήπεδα από το Δήμαρχο και στο Γαλάτσι, εδώ χρειαζόταν ακόμη ένα γήπεδο. Έχει βελτιωθεί το γήπεδο που άφησε ο Παπαδιονυσίου εδώ, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Βοήθησε το κράτος, βοήθησε η νομαρχία, προσπάθησε ο Δήμος και βελτιώθηκε. Θέλω να σας πω για τα γήπεδα γενικότερα και σας λέω περιοχές, όλες τις περιοχές, ενδεικτικά τις λέω τις περιοχές και ποιες είναι κοντά μου. Όλα είπε, βελτιώθηκε το ποδόσφαιρο. Αυτή τη στιγμή που βελτιώνονται στις υποδομές του ποδόσφαιρο, εγώ θα σας πω λοιπόν ότι που είμαι στις μεικτές ομάδες, τα νέα παιδιά, γιατί αυτό ήθελα και εκεί είμαι. Ήθελα να είμαι ούτε στην Επιτροπή Πρωταθλήματος, θέλω ούτε στην... Όλα τα χρόνια είστε στην Επιτροπή των Μεικτών Ομάδων. Το 90% έχω κάνει κάποια διαστήματα, ναι, είχα κάνει στη διαιτησία. Κυρίως όμως στις μεικτές ομάδες και δεν ξέρω να σας θυμίσω και την περίοδο που είχατε σηκώσει και την κούπα τότε, έτσι. Το 2000... Εμείς έχουμε σηκώσει την κούπα το 2002. Το 2002. Και... Τότε παίζανε, αν θυμάμαι καλά, ο Γρηγόρης, ο Μάκος... Εδώ έχω την μπάλα, ο Τζαβέλας. Εγώ έχω είχα την αγάπη των παιδιών και ήθελα να τα θυμάμαι πάντα και τα αγαπούσα και εγώ και τα αγαπώ τα παιδιά. Έχω ιδιαίτερη έτσι, αδυναμία στις μικρές ηλικίες. Θα σας πω λοιπόν ότι τότε παίζαν στις ομάδες μας όλες και κατ' επέκταση και τις άλλες χρονιές πάλι πήγαν παιδιά, δεν θα σας τα δείξω, έχω πάρα πολλά. Πήγαν παιδιά στις εθνικές ομάδες. Εδώ τώρα, σε αυτή την περίπτωση που λέμε. Εδώ θα σας δείξω, έχουμε το Βελίδη, ο οποίος παίζει ακόμα. Έχουμε το Βελίδη, ναι. Παίζει ακόμα. Έχουμε το Σικαλιά. Παίζανε την ίδια εποχή, στην ίδια ομάδα, ήταν της ίδιας ηλικίας. Έχουμε το Γρηγόρη το Μάκο. Είχα το Τζαβέλα και την εποχή. Το Γιώργο.
Δηλαδή παίκτες οι οποίοι αφήσαν εποχή στο ποδόσφαιρο και νομίζω κάθε χρονιά σας είπα ότι βγάζαν παίκτες. Σε αυτή τη φωτογραφία εκεί είναι ο Αβραμίδης, ο οποίος ήθελε να παίξει μπάλα και έπαιξε. Ήθελε να παίξει μπάλα ο Αβραμίδης και έπαιξε μπάλα. Το παιδί δεν ήταν ο παίκταρας. Ήταν όμως ο παίκτης που είπε εγώ θα παίξω μπάλα. Και με το πάθος του, με την αγάπη του για την μπάλα, έπαιξε μπάλα και έπαιξε και στην Εθνική νομίζω και ο Αραβίδης. Να θυμηθώ πάρα πολλούς παίκτες και μικρότερους, υπάρχουν παίκτες που χαθήκανε. Χάθηκε ο Σιώτης. Για μένα χάθηκε. Το ότι παίζει βίντεο αθηνική ο Σιώτης. Στην ηλικία του Σιώτη, όταν τον είχα εγώ το Σιώτη, στην ηλικία του, δεν υπήρχε παίκτης. Έλεγα αυτό είναι ο νέος Μπέκεμπάουερ στην Εθνική Ελλάδος. Ο παίκτης αυτός είχε την ατυχία όμως να χτυπήσει όταν πήγε στον Παναθηναϊκό και έπαιξε στην πρώτη ομάδα. Χτύπησε και χάθηκε. Υπάρχουν και συγκυρίες πολλών πραγμάτων που χάνονται κάποιοι παίκτες. Δεν μπορούν να παίξουν και όλοι. Γιατί από τα χέρια τα δικά μας κάθε χρόνο περνάνε 100-150 παιδιά, ξέρω εγώ. Δεν μπορούν να παίξουν όλα Εθνική Ελλάδος. Κάποια από αυτά παίζουν, κάποια δεν παίζουν. Σωστά. Λοιπόν, κύριε Κασκαντήρη, τώρα το γηπεδικό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι ομάδες. Έχουμε στην Αθήνα το γήπεδο της Αλεπότρυπας, το γήπεδο της Ακαδημίας Πλάτωνος. Δεν ξέρω, έχουν βρεθεί κάποιοι καινούριοι αθλητικοί χώροι ώστε να... Μου λέτε για δύο γήπεδα που δεν υπήρχαν και γίνανε. Στην διαδικασία αυτή τα τόσα χρόνια που ξέρω, σημαντικό. Το γήπεδο της Αλεπότρυπας. Δεν γίνανε σωστά. Το γήπεδο της Αλεπότρυπας είχε δυνατότητα, και αφήστε τι λένε, εγώ ξέρω προσωπικά. Να γίνει γήπεδο με προδιαγραφές και με παραπάνω ώρες. Λοιπόν, δεν υπάρχει πάντοτε στη βούληση του εκάστοτε δήμαρχος, δεν έχει τη βούληση για το ποδόσφαιρο, δεν έχει την αγάπη τόσο για το ποδόσφαιρο ή ίσως έχει πολλά προβλήματα και η ανασχόλησή του ήταν με πολλά άλλα πράγματα. Αλλά και το ποδόσφαιρο το άφηνε τελευταίο. Δεν ξέρει όμως ότι στο ποδόσφαιρο τα παιδιά αυτά που ασχολούνται, η κοινωνία κερδίζει από αυτά τα παιδιά. Διότι τα παιδιά αυτά μπαίνουν σε έναν άλλο δρόμο, αγαπούν κάτι καλό, κάτι που είναι, που προσφέρει στο άτομο αυτό που ασχολείται με το αντικείμενο του ποδοσφαίρου. Λέω λοιπόν, για τα γήπεδα που με ρωτήσατε για να δώσουμε και την απάντηση. Το γήπεδο της, του Κολονού κάτω, του Πλάτωνα, της Ακαδημίας Πλάτωνος, για να μιλάμε τώρα του... Γιατί εκεί έκανα ένα μεγάλο αγώνα για να γίνει. Τότε ήμουν και εγώ στο Δήμο Αθηναίων. Και σας πληροφορώ ότι αν 2-3 άνθρωποι από την τότε διοίκηση του Αττικού, ο κύριος Μπίλος και ο Γιάννης ο Κόκκινος, και εγώ που ήμουν στον ΟΝΑ επάνω, και ο Κατλαμάνης ο οποίος άκουγε, ο Νικήτας, με τις δικές τους προσπάθειες, όλες και την βοήθεια που μας έδωσε η πολιτεία τότε, κάναμε αυτό το γήπεδο, το οποίο δεν είναι καλό γήπεδο. Δεν είναι καλό γήπεδο, να μην λέμε τώρα ότι θέλουμε, έτσι. Όμως έγινε ένα γήπεδο, έγινε ένας χώρος. Έγινε ένας χώρος επάνω στα αρχαία. Έγινε ένας χώρος για άθληση. Δεν θα γινόταν ποτέ αυτό. Στα αρχαία επάνω να γίνει ο χώρος. Αλλά άμα πάρει την κοινή λογική, είναι τι κάνουμε εμείς, σκεπάζουμε. Δεν σκάβουμε να βγάλουμε τα αρχαία από μέσα. Ο χώρος αυτός λοιπόν δεν θα υπάρχει περίπτωση να αξιοποιηθεί σαν αρχαιολογικός τώρα αυτή τη στιγμή. Ας το λοιπόν ασχοληθούν τα παιδιά. Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν, για να απαντήσω και στην ερώτηση, μπορούσε να γίνει σε πολλούς άλλους χώρους. Εμείς λοιπόν προχθές μιλούσαμε με τον Πρόεδρο και μιλούσαμε για τον καινούριο χώρο που κάνει στο Βοτανικό, που γίνεται στο Βοτανικό. Ο πρόεδρος είχε προχωρήσει και αυτός παρακάτω, όπως είχα προχωρήσει και εγώ. Υπάρχει και στο Γαλά. Υπάρχουν χώροι. Δεν λέμε δεν υπάρχουν χώροι. Πολιτική βούληση δεν υπάρχει. Έχετε μιλήσει ή συναντηθεί με τον Δήμαρχο, τον κύριο Μπακογιάννη? Δεν μπορεί να πάει η διοίκηση. Ο πρόεδρος έχει μιλήσει μαζί του. Έχει πει ότι θα προσπαθήσει και τον ενδιαφέρει το εργασιακό ποδόσφαιρο, τον ενδιαφέρει η Αθήνα. Και
επακολουθεί να τον ενδιαφέρει, έχουν δήμαρχος Αθηναίων είναι. Παρότι εμείς έχουμε και άλλους δήμους στην δικαιοδοσία μας, τους υπόλοιπους δήμους της Αθήνας, έχει μιλήσει μαζί του και είπε ότι θα προσπαθήσει να κάνει ένα γήπεδο. Εγώ είπα στον Πρόεδρο ότι στον χώρο που γίνεται στο Βοτανικό, στον χώρο που παραχωρείται, γιατί ένα κομμάτι μεγάλο παραχωρείται στο Δήμο για ανθρωπαιδιές στο Βοτανικό. Εκεί λοιπόν, σε αυτόν τον χώρο, νομίζω ότι και η Αθήνα μπορεί να διεκδικήσει ένα κομμάτι δικό της. Και επιπλέον, εδώ στο Γαλάτσι, στο Περιστέρι, υπάρχουν χώροι που μπορεί να γίνουν. Παραδείγματος χάρη, καταρχήν στο Περιστέρι έκλεισε το γήπεδο του Αγίου Ερωθέου. Με τον τρόπο τους, με τι, δεν ξέρω τι, πώς και τα λοιπά, με το ωραίο χαμόγελο του Ανδρέα του Παχατουρίδη και με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει κι αυτός, αυτό το γήπεδο έκλεισε. Για μένα είναι ό,τι προβλήματα να έχει, γιατί έχουν λέει προβλήματα με τον έναν διοχτή που είναι πίσω από το κάτω τέρμα κτλ. Νομίζω ότι αυτό το γήπεδο μπορούσε να ξαναλειτουργήσει. Δεν θέλω να ξαναλειτουργήσει αυτό το γήπεδο. Ανεβαίνοντας προς τη Χρυσούπολη υπάρχουν χώροι πολλοί. Έγινε σχοράφα στο γήπεδο, δηλαδή βελτιώθηκαν οι χώροι. Δεν σημαίνει όμως αυξήθηκε η ζήτηση, γιατί είπαμε προηγουμένως ότι βελτιώθηκαν οι ακαδημίες. Γέμισαν οι ομάδες ακαδημίες που δεν είχαν ποτέ. Οπότε λοιπόν, ενώ τώρα χρειαζόμαστε ένα γήπεδο 2, τώρα χρειαζόμαστε 3, 4. Προσπάθεια θα γίνει λοιπόν. Οι επαφές γίνονται. Ήδη έχουν γίνει αρκετές επαφές και νομίζω θα γίνουν και περισσότερες. Ωραία. Κύριε Κασκαντήρη, συγκρίνοντας το πρωτάθλημα της ΕΨΑ με τα πρωταθλήματα της ΕΨΑΝΑ, της ΕΨΔΑ, τι έχετε να πείτε για το πρωτάθλημα της ΕΨΑ, για τα πρωταθλήματα της ΕΨΑ? Δεν θα ήθελα να κάνω καμία σύγκριση με όλους αυτούς τους κυρίους που διοικούν αυτές τις ενώσεις. Είναι ενώσεις καινούριες, είναι ενώσεις που έχουν προβλήματα ακόμη. Παραδείγματος χάρη η ΕΨΑΝΑ δεν πρέπει να έχει κανένα πρόβλημα, θα πρέπει να φτιάξει το πρωτάθλημά της και να είναι τέλειο, διότι είναι έξω από την Αθήνα. Δεν είναι οικόπεδα, είναι χωράφια. Εκεί μπορεί να κάνεις εύκολα ένα γήπεδο. Εκεί μπορεί να βελτιώσεις πολύ το χώρο. Αντίθετα με εμάς. Εγώ έχω να πω λοιπόν ότι η Αθήνα είναι πρώτη ένωση, θα παραμένει πρώτη ένωση και όλοι οι άλλοι την ακολουθούν. Την ακολουθούν και να πάω και παρακάτω, πριν 25 χρόνια είχα πάει εκπρόσωπος της Δέλτα Εθνικής από την Ομοσπονδία στην Πάτρα να μιλήσω στο σωματείο της Δέλτα Εθνικής τότε και με κυνηγήσανε. Κάποιοι της Δέλτα Εθνικής. Γιατί? Για την ερώτηση που μου κάνατε. Τι είπα λοιπόν? Είπα, κύριοι από το Καρπενήσι, κάντε χιονοδρομικό όμιλο για τα παιδιά σας. Κάντε ομάδα χιονοδρομική. Κύριοι από τη Σάμο, κάντε ιστοπλοεία. Κάντε κολύμβηση. Δεν μπορείτε να είστε στην Δέλτα Εθνική και να τρώτε 7 γκολ και 10 και στο μισό γύρο να έχετε φύγει από τη μέση. Ωραία. Δεν έχω αντίρρηση και το ποδόσφαιρο αρέσει σε κάποιους. Αλλά δεν υπάρχει όμως η δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έχουν τη δυνατότητα. Εμείς λοιπόν στην Αθήνα έχουμε τη δυνατότητα και να το βελτιώσουμε το ποδόσφαιρο, γιατί έχουμε και πολύ κόσμο, αλλά δεν έχουμε δυνατότητα να βελτιώσουμε τα γήπεδα, διότι εδώ υπάρχουν οικόπεδα που το κάθε μέτρο κάνει ως ένα χωράφι. Λοιπόν, δεν συγκρίνω τις άλλες ενώσεις. Η Αθήνα είναι και θα είναι η πρώτη ένωση της χώρας. Δεν θέλω να αποβαθμίσω τίποτε. Θα ακολουθούν οι άλλοι, γιατί εδώ είναι και η πρωτεύουσα. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να προσέξουμε, να το κρατήσουμε στα επίπεδα που πρέπει. Λόγω και της έλλειψης γηπέδων, βλέπουμε και την Κυριακή κάποιοι αγώνες να διεξάγονται 9 η ώρα το πρωί, 10 η ώρα το πρωί, ομάδες της γάμα κατηγορίας, το πρωτάθλημα της γάμα κατηγορίας. Εμείς προσπαθούμε να βοηθήσουμε τα σωματεία. Όταν βλέπετε ένα παιδί 9 η ώρα, ξέρετε γιατί γίνεται. Συνήθως, διότι ας πούμε στο Τησίο, στο ρουφ παραδείγματος χάρη, άμα γίνει ένα παιχνίδι 9 η ώρα, σου λέει λοιπόν ο Πατησιακός, ο Βοτανικός που ήταν η γάμα κατηγορία, λέει, πού να με βάλετε μέρα, ναι. Εγώ το γήπεδό μου είναι εδώ, άμα είναι το γήπεδό σου εδώ και παίζουν άλλες 7 ομάδες εκεί,
Δεν γίνεται να παίξουν όλες στις 3 η ώρα ή στις 2 η ώρα ή στις 4 η ώρα. Θα πρέπει κάποια ομάδα από αυτές να παίξει πρωί. Ή θα πρέπει να δεχτεί να παίξει ένα άλλο γήπεδο. Δεν δέχονται να πάνε σε ένα άλλο γήπεδο, πρώτον γιατί δεν θέλουν να αλλάξουν την έδρα τους και δεύτερον διότι δεν θέλουν να έχουν έξοδα. Και υποχρεωτικά λοιπόν το παιχνίδι μπαίνει πρωί. Και εμείς θα θέλαμε, παρότι κρατάμε κωδικούς και το ξέρετε πολύ καλά αυτό, ότι η συγκλήρωση έχετε έρθει πολλές φορές. Είστε από κοντά μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλα για μια ακόμη φορά. Ευχαριστώ. Και παρακολουθείτε λοιπόν ότι βάζουμε κωδικούς. Για να μην πέφτουν οι ίδιες ομάδες να πέσουν την ίδια αγωνιστική εντός έδρας την ίδια ημερομηνία, μπορούν να πέσουν άλλες, μία Σάββατο ή άλλη Κυριακή, οι γηπεδούχες ομάδες που είναι εκεί. Παρ' όλα αυτά όμως δεν γίνεται γιατί είναι πολλές οι ομάδες. Τώρα ήθελα να σας ρωτήσω έτσι να μου πείτε τις αναμνήσεις. Στα 35, σε όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείστε με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας και είστε στη διοίκηση της ΕΠΣΑ. Θεωρούμε κατοχικός πλέον εγώ, ότι έχω ζήσει την κατοχή. Τι να θυμηθώ, εγώ ξεκίνησα με επιτριβέλα. Καταλαβαίνετε λοιπόν, εκεί την εποχή, η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, ας πούμε, μπορεί να ήταν το μπάτζερ της, πήγε ο Τριβέλας εκεί, για να μην πούμε για την Ένωση, να είναι 300.000, ας πούμε. Και έφτασε σε σημείο τώρα, ας πούμε, η Ομοσπονδία να είναι το μπάτζερ της κάποια εκατομμύρια, 100 εκατομμύρια, ξέρω κι εγώ. Δηλαδή, έχω ζήσει λοιπόν εποχές κατοχικές. Έχω ζήσει όμως ωραίες εποχές. Έχω ζήσει διοικητικά συμβούλια στην Ένωση με ανθρώπους πολύ δυνατούς παράγοντες, οι οποίοι και προχώρησαν. Ο Κώστας ο Τριβέλας, ο Μητσόπουλος ο Τάσος. Μιλάμε για πολύ δυνατούς παράγοντες τότε, όπως ήταν ο Θεολογίτης, ο Κώστας, ο οποίος ζει ακόμη και είναι από τους δυνατούς παράγοντες που έρχεται και στην Ομοσπονδία και στην ΕΠΣΑ. Ο Θωμαίδης, ο Γιώργος, ο Μακαρίτης, μετέπειτα πρόεδρος της Ένωσης, και θέλω εδώ και δημόσια να ζητήσω συγγνώμη, γιατί κάποια στιγμή μαζί με τον Παναγιώτη τον Δημητρίου κάναμε δικό μας ψηφοδέλτιο και κατεβήκαμε, και τότε γιατί ο Μακαρίτης, ο Ηλιάδης, ο Γιώργος, ο οποίος ήταν από τους αξιολογότερους ανθρώπους που πέρασαν το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, νομίζω ένας από τους πιο καλούς προέδρους, να πω έτσι, που πέρασαν στο αθηναϊκό ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Εγώ το κάνω σαν μνημόσυνο τώρα και αξίζει τον κόπο. Αξίζει να το μάθουν οι νεότεροι, που οι πιο πολλοί το ξέρουν, γιατί το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο το έχουν ζήσει όλοι από κοντά, και εσύ παλαιότερα με τον άλλο να ήμιστο και δημοσιογράφο, τον Σάκη τον Τζαγκασιάνο. Άνθρωποι που σου μένουν στην ψυχή, ρε παιδί μου, δηλαδή είναι ένα κομμάτι της ζωής σου. Είναι ένα κομμάτι που θα το πάρεις μαζί σου, πεθαίνοντας δηλαδή πλέον, φεύγοντας από αυτή τη ζωή, αυτοί οι άνθρωποι σου έχουν μείνει στην ψυχή σου, μείνει στη ζωή σου. Και μετέπειτα όλη η ιστορία δηλαδή της ΕΠΣΑ την έχω ζήσει από Τριβέλα λοιπόν. Από Τριβέλα, μετά με τον Γιώργο τον Ηλιάδη, ο οποίος με αγάπαγε και ιδιαίτερα, αλλά παρόλα αυτά εμείς θέλαμε να βελτιώσουμε, γιατί άλλο η αγάπη μεταξύ μας, άλλο το κάθε βράδυ ότι είμαστε μαζί, και άλλο ότι θέλαμε να βελτιώσουμε περισσότερο την Ένωση, και εγώ και ο Παναγιώτης τότε ο Δημητρίου, και του είπαμε: Πρόεδρε, πρέπει να κάνουμε μερικές αλλαγές. Ο πρόεδρος, όσοι χωρέσουν, μου λέει: Εγώ τους φίλους μου τους αγαπάω και δεν θέλω, λέει, να τους σταματήσω ούτε σαν το δρόμο σας, αλλά δεν θέλω και τους άλλους φίλους μου να κάνω κάποια πράγματα που δεν θέλουν αυτοί. Δεν θέλω να πω τώρα ιδιαιτερότητες, αλλά είναι μια ιστορία που την αγάπησε ιδιαίτερα εγώ τότε, και μου έχει μείνει λοιπόν η ιστορία αυτή των ανθρώπων αυτών. Μετά ήρθε ο Παπαδήμας που τον φέραμε εμείς για διάφορους λόγους, για να βοηθηθεί η Ένωση, για να βοηθηθεί η Ένωση, γιατί τότε ήταν ο καλύτερος υπουργός της κυβέρνησης τότε, ήταν ο Παπαδήμας. Δήμαρχος θα ήταν, δεν ήταν υπουργός, αλλά θέλω να σας δώσω το μέγεθος. Ο καλύτερος υπουργός ήταν ο Παπαδήμας. Ήταν εκείνος που διαχειριζόταν όλα τα σκουπίδια της Αττικής. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, όλα τα λεφτά τα είχε αυτός. Λέμε: Ποιος θα βοηθήσει το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο? Θυσιάστηκε και ο Παναγιώτης και εγώ τότε για να γίνουμε πρόεδροι, και λέμε: Θα γίνει ο Παπαδήμας πρόεδρος. Και βάλαμε τον Παπαδήμα πρόεδρο, τον βάλαμε τον Παπαδήμα πρόεδρο για να πάει μπροστά το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Τώρα το τι κάναμε εμείς, τι σκεφτόταν αυτός, η ιστορία λέει άλλα πράγματα, αλλά εν διάθεση περιπτώσει αυτός ήταν ο σκοπός ο δικός μας.
Ο σκοπός ήταν να βοηθήσουμε. Βοηθήσαμε, δεν είναι τις υποδομές, βοήθησε το τότε ο παπαδί μας. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τότε που ήμουν στις ακαδημίες μαζί με τον Μιχάλη Ζανόπουλο. Κατ' επανάληψη, πήγαμε τα παιδιά στο εξωτερικό δύο φορές τη νυχτή να παίξει φιλικά παιχνίδια έξω. Δηλαδή, είχε κάνει αρκετά πραγματάκια. Εντάξει, προσπαθούσε. Αλλά ο σκοπός του ήταν απότερος, άλλος αυτού, να ανέβει ο ακράτητος. Εμείς όμως με τον Δημητρίου συνεχίσαμε, γιατί ο σκοπός μας δεν είναι ούτε να πάμε στον ακράτητο, να πάμε ούτε στην ΑΕΚ, ούτε στον Ολυμπιακό, ούτε στον Παναθηναϊκό. Ο σκοπός μας είναι να μπορέσουμε να κάνουμε καλύτερο αυτό που αγαπάμε. Και αυτό που αγαπάμε είναι το ρεσινγκό ποδόσφαιρο. Υπήρξαν στιγμές που στεναχωρηθήκατε, πικραθήκατε, θέλατε να αποχωρήσετε? Όχι μόνο, κοιτάξτε, το ποδόσφαιρο φέρνει πολλές χαρές, πάρα πολλές χαρές, φέρνει και στιγμές δύσκολες και βέβαια δεν σκέφτηκα να αποχωρήσω, σκέφτηκα να αγωνιστώ. Κάποια στιγμή με τον Παναγιώτη σας είπα, κοντραρίστηκα. Διότι καλός ή κακός, μπορεί και εγώ να έφταιγα, μπορεί και ο Παναγιώτης, το έχει παραδεχτεί και αυτός, ο πρόεδρος δηλαδή της Ένωσης, ότι ξέρετε καμία φορά ο εγωισμός μας, οι φιλοδοξίες μας, όλα αυτά μας κάνουν μαζί με την αγάπη μας για το ποδόσφαιρο, έτσι, μας κάνουν να ερχόμαστε και σε αντιπαράθεση. Μας κάνουμε να στενοχωρούμε ένας τον άλλον, εντάξει, παρόλα αυτά όμως οι χαρές είναι περισσότερες. Τώρα, για όλους αυτούς που μας παρακολουθούν, τους παράγοντες, τους ποδοσφαιριστές, τι θα θέλατε να τους πείτε, τι θα ήθελε ο αντιπρόεδρος της ΕΠΣΑ, ο κύριος Δήμος Κασκατήρης, να τους πει, τι να περιμένουν? Καταρχήν, εγώ θα τους ευχηθώ να έχουν πάντα να έχουν υγεία, να ξέρουν ότι αυτό που κάνουν δεν είναι μόνο η αρρώστια που έχουν για το ποδόσφαιρο. Είναι προσφορά προς τον πολιτισμό, είναι προσφορά προς τα παιδιά. Και να γνωρίζουν ότι έστω και μία δραχμή που βάζουν, κάνουν καλό στο παιδί τους, στο ίδιο το παιδί τους. Θέλω να πιστεύω λοιπόν και, θέλω να τους πω ότι να συνεχίσουν αυτό που κάνουν. Εμείς θα είμαστε κοντά τους, να το ξέρουν και το έχουν δει. Όσες φορές μας έχουν ζητήσει, εμένα τουλάχιστον, όσες φορές μου έχουν ζητήσει τη βοήθειά μου, δεν το ξέρετε και δεν θέλω να πω παραπάνω λόγια, θα σας το πούν τα σωματεία. Εγώ έχω, παρότι η δουλειά μου είναι όχι με αθλητικά ρούχα, με ρούχα, ο γιος με έκανε αθλητικά ρούχα κάποτε, με ρούχα, θέλω να σας πω ότι πιο πολύ προσπάθησα να βοηθήσω τα σωματεία και το γνωρίζουν, θα σας το πούν τα σωματεία αυτό, παρά να κερδίσω τα σωματεία. Δηλαδή, αν το πάρουμε, αν βάλουμε και κάνουμε ισοζύγιο, εγώ έχω δώσει τα διπλά από αυτά που έχω πάρει. Και αυτό το έχω κάνει και γι' αυτό θέλω να πω στους παράγοντες και τα σωματεία, μη σκέπτονται λοιπόν τι βάλανε, να σκέπτονται την αγάπη τους και την προσφορά που κάνουν και ότι μπορούσαν από εκεί που να είναι στο καφενείο, να σκεφτούν ότι μπορεί να είναι δίπλα στα παιδιά, δίπλα στην άθληση, δίπλα στην υγεία των παιδιών, δίπλα στον πολιτισμό. Εγώ θέλω να, όπου υπάρχει πρόβλημα, και είτε παιδικό είναι, είτε οικονομικό είναι, η Ένωση είναι διαθέσιμη πάντοτε, και το ξέρουν, να είναι κοντά τους. Δεν μπορεί να δώσει χρήματα η Ένωση έτσι στον καθένα, όμως μπορεί να τους βοηθήσει με υλικό, όπως έχει βοηθήσει κατ' επανάληψη. Έχουμε μοιράσει, κάθε χρόνο μοιράζουμε πάνω από 1000 μπάλες τουλάχιστον. Θα μου πείτε, μα είναι τίποτα τώρα που μοιράζετε 1000 μπάλες. Μα ναι, η Ένωση δεν έχει πόρους. Η Ένωση έχει 7 υπαλλήλους. Η Ένωση φέτος, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, θα μπορεί να χρειαστεί να πληρώσει και 200.000 αποζημιώσεις. 200.000 εννοώ σε υπαλλήλους που θα φύγουν λόγω της συνταξιοδότησης. Λοιπόν, τα σωματεία να ξέρουν λοιπόν ότι εμείς ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε θα τους το προσφέρουμε.
Και ό,τι βοήθεια μπορεί να κάνει ένας, θα την κάνει. Μα γι' αυτό είναι ο σκοπός της, δεν είναι άλλος. Κύριε Κασκατήρη, για όσους μας παρακολουθούν, τα σωματεία, γιατί να σας στηρίξουν, να στηρίξουν εσάς και την νυν διοίκηση της ΕΠΣΑ στις εκλογές της 26ης Φεβρουαρίου? Διότι εμείς έχουμε αποδείξει με πράξεις, με λόγια που έχω πει και εγώ αρκετά λόγια σαν αντιπολίτευση όταν, όταν κατέβηκα στις εκλογές, με λόγια είναι πάρα πολύ εύκολο να πούμε και πράγματα που δεν γίνονται. Εμείς λοιπόν θέλουμε να πούμε λοιπόν ότι για αυτά τα πράγματα που γίνονται και που γίνανε θα πρέπει να μας στηρίξουν. Ποια είναι αυτά? Εμείς έχουμε 2.000 αγώνες, δηλαδή έχουμε όλες τις υποδομές και τις βγάζουμε πέρα που λέτε εσείς παίζουν σε 9 η ώρα και σε 9 το βράδυ παίζουν. Και δεν υπάρχει, υπάρχει διαιτητής πάντοτε, επίσημος διαιτητής, πολλές φορές και τριάδα, που άλλες ενώσεις δεν έχουν διαιτητάς. Μεγάλη επιτυχία και αυτό έχετε υπόψη σας, στο να μπορεί να έχεις διαιτητάς, να παίξουν όλα αυτά τα παιχνίδια που δεν το βλέπει άλλος. Έχουμε αγωνιστικούς χώρους που έχουμε ξεπεράσει και παίζονται αυτά τα παιχνίδια και έχουμε την δυνατότητα να έχει γιατρό σε όλους τους αγώνες, παρατηρητής στους πιο πολλούς αγώνες που πάνε αφιλοκερδός στα εφηβικά και στα μικρά πρωταθλήματα. Για την επιτυχία το ότι εμείς έχουμε οργανώσει ένα τόσο πετυχημένο πρωτάθλημα, το ότι η Ένωση έχει απόθεμα χρημάτων και δεν ζητάει ιδανικά από κανέναν, αυτό είναι ένα νοικοκύρεμα. Το ότι εφέτος σας είπα, αν χρειαστεί να δώσουμε 200.000 και 300 στην Ομοσπονδία, που μπορεί να μας ζητήσει η Ομοσπονδία, συγγνώμη, δεν το έχω κλειστά, που μπορεί να μας ζητήσει η Ομοσπονδία, διότι έχουμε χρήματα για τις Ομοσπονδίες. Διότι τα δελτία, τα χρήματα που παίρνουμε για τα δελτία δεν είναι δικά μας. Ένα μέρος των χρημάτων των δελτίων είναι, από τα χρήματα των δελτίων είναι για την Ομοσπονδία, είναι η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Οπότε αυτά πρέπει να τα επιστρέψουμε κάποια στιγμή. Αλλά αν εμείς έχουμε βρει τον τρόπο ανταποδοτικά, γιατί υπάρχουν διάφοροι λόγοι που έχουμε διεκδικήσει και έχουμε κερδίσει, αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε και αυτό το απόθεμα των χρημάτων στο ταμείο μας. Λοιπόν, σας λέω και πάλι λοιπόν ότι θα πρέπει να δούνε τι έχει γίνει με τις υποδομές. Εγώ δεν λέω τι έγινε με τα ποιος βγήκε πρωταθλητής στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αυτό το αφήνω, το ξεπερνάω. Θα πρέπει να δει, ο παράγοντας τι έχουμε κάνει με τις υποδομές. Τι έχουμε κάνει ακόμη και με τη ΓΑΜΑ κατηγορία, με τη ΒΙΤΑ κατηγορία, με τους αγώνες που έχουν γίνει όλους, τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε εμείς να μας δώσουν τη δυνατότητα να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το πλάνο που δουλέψαμε με αποθεματικό στην Ένωση, το οποίο είναι για τα σωματεία, εντάξει, είναι για τις ανάγκες των σωματείων, με την υποδομή που έχουμε φτιάξει, με την βελτίωση που έχουμε κάνει σε όλους τους χώρους και με, θέλω να πιστεύω, και με την διαιτησία ακόμη που είχαμε στα χέρια μας αυτό το διάστημα. Εγώ θυμάμαι, τώρα που μου λέτε τι έχετε να θυμηθείτε, εγώ θυμάμαι την διαιτησία όταν ήμουν και πρόεδρος του ορισμού διαιτητών. Κάθε Πέμπτη που γινόταν η κλήρωση, λέτε κύριε Κασκαντή? Όχι μόνο που γινόταν η κλήρωση. Πλακώναν οι παράγοντες και δεν προλάβαν να φύγουν, πλακώναν τα τηλέφωνα δεξιά και αριστερά. Και ο Μακαρίδης, ο φίλος μου, ο Σάκης ο Τσακασιάνος, κράταγε όλο το πλάνο στα χέρια του. Λοιπόν, Θεός συγχωρέστε, ωραίοι άνθρωποι που δεν έχουν αφήσει το στίγμα τους στο ποδόσφαιρο. Τέλος πάντων, για τη διαιτησία που σας έλεγα λοιπόν, η διαιτησία σήμερα στα λάθη της, τα ανθρώπινα, είναι εκείνα που είναι το 5%, το 10% τι είναι. Μαζί με τα λάθη που μπορεί να είναι θελημένα, θέλω να πω και εγώ για να μην λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Λοιπόν, κάποτε λοιπόν το 70% ήταν λάθη. Τώρα πάρτε το πώς θέλετε. Σήμερα η διαιτησία έχει βελτιωθεί 90%. Έχει πάει. 99% μπορώ να σας πω. Δεν μπορεί να πεις για έναν διαιτητή Αθηναίο σε ένα παιχνίδι πρωταθλήματος ότι αδικήθηκε θελημένα κάποια ομάδα.
Κάποτε το έλεγες. Λοιπόν, αυτό είναι μια επιτυχία της Ένωσης, έχετε υπόψη σας. Είναι μια μεγάλη επιτυχία της Ένωσης. Και είναι βασική και αυτή. Μαζί με το γηπαιδικό, μαζί με τις υποδομές, μαζί με τα πρωταθλήματα, μαζί με το οικονομικό. Όλα αυτά λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει να τα δει. Τώρα, ότι παίζονται, ότι κάποιοι παίζουν και μεγάλοι παράγοντες πάνε να παίζουν με τις Ενώσεις, είναι και αυτό μέσα στο παιχνίδι. Τι να κάνουμε. Θα πρέπει εκεί λοιπόν να τα ακούσει από τον έναν ή από τον άλλον μεγάλο παράγοντα. Όπως τα έχουμε ακούσει κατ' επανάληψη στην Ένωση Αθήνας. Γιατί εμείς είμαστε πάντοτε, θέλω να πιστεύω, η Αθήνα έχει στηρίξει αθηναϊκές λύσεις. Από εποχή Τριβέλα μέχρι και σήμερα. Εγώ βέβαια, παρότι το γνωρίζετε πολύ καλά και δεν το κρύβω από κανέναν, ναι, στις μεγάλες ομάδες έχω και εγώ τη συμπάθειά μου, παρόλα αυτά όμως υπηρετώ το αθηναϊκό ποδόσφαιρο. Και στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο είναι και μεγάλες ομάδες τα αθηναϊκά της τμήματα. Τι να πω εγώ τώρα. Να πω εγώ τώρα ότι είμαι με το παράγοντα της Θεσσαλονίκης π.χ. Πώς θα το πω, δεν μπορώ να το πω. Δεν επιτρέπεται να το πω. Εγώ είμαι με το αθηναϊκό ποδόσφαιρο. Πάνω στο κομμάτι της διαιτησίας που αναφέρατε, είχε τονιστεί και στην κλήρωση των πρωταθλημάτων ότι έχει μειωθεί ο αριθμός των διαιτητών. Είναι η αλήθεια, όταν ένας διαιτητής ξεκινάει με τη φιλοδοξία που τους πείθουμε εμείς, φέρτε τους παλιούς ποδοσφαιριστάς σας να γίνουν διαιτητές, φέρτε τους ρε παιδί μου, αυτούς αρέσει το άθλημα. Αλλά φέρτε τον να γίνει, τελειώνει το ποδόσφαιρο, φέρτε τον να γίνει διαιτητής, φέρτε τον να γίνει παρατηρητής. Μεγάλο πράγμα, μεγάλη βοήθεια στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο το να κάνεις έναν παλιό παίκτη. Εγώ κάποτε έναν ποδοσφαιριστή, δεν θα σας πω το όνομά του γιατί είναι διαιτητής πρώτης εθνικής, τώρα μικρός, μπήκε φέτος. Δεν θέλω να το πω γιατί εντάξει, κάποια στιγμή στενοχωριέσαι και όλα για μερικά πράγματα που κάνει. Τέλος πάντων, έπαιζε μπάλα. Έπαιζε σε μια ομάδα του Περιστερίου. Και ήταν μέτριος, φίλος προσωπικός, οικογενειακός. Και ήταν μέτριος διαιτητής, ήταν 18 χρονών. Μέτριος, συγγνώμη, ποδοσφαιριστής. Μέτριος ποδοσφαιριστής. Δεν είχε εξέλιξη. Και το βλέπα. Του λέω να σου πω κάτι. Μπάλα δεν ξέρεις. Δεν σε βλέπω να προχωράς. Γιατί δεν γίνεσαι διαιτητής. Το σκέφτηκε το ξανά. Μα μου αρέσει, μου λέει. Μα και εκείνο ο χώρος στο ποδόσφαιρο είναι. Θα σ' αρέσει ακόμη περισσότερο. Έγινε διαιτητής και σήμερα είναι διαιτητής πρώτης εθνικής. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι αν θέλουμε να βοηθήσουμε το χώρο, οι παράγοντες οι ίδιοι θα πρέπει να μας στείλουν παρατηρητάς, διαιτητάς. Λοιπόν, βελτιώθηκε λοιπόν η διαιτησία, να πάμε στο αυτό που ρωτήσατε. Βελτιώθηκε η διαιτησία γιατί βγάλαμε πολλούς διαιτητάς. Και νέα παιδιά που ήταν φιλόδοξα να ανέβουν κατηγορία. Δεν μπορεί να είσαι 38 χρονών και 40 χρονών και 45 χρονών και να παίζεις ακόμη πρωτάθλημα στην Αθήνα. Όχι κύριε, δεν πρέπει. Απέξω τα νέα παιδιά και τα φιλόδοξα παιδιά που έχουν μέλλον και που θέλουν να ανέβουν. Μα δεν μπορούν να παίξουν όλοι πρωτεθνικοί. Δεν μπορούν να παίξουν όλοι πρωτεθνικοί. Ο καλύτερος θα παίξει πρωτεθνική. Κάποιοι θα παίξουν β' εθνική. Κάποιοι θα παίξουν γ' εθνική. Τι να κάνουμε, έτσι είναι και με τους παίκτες που βγάζουμε από τις υποδομές. Δεν μπορούν να παίξουν όλοι στην Εθνική Ελλάδα. Μια εικοσάδα είναι από όλη την Ελλάδα. Εάν με 2-3 λέξεις θα μπορούσατε να χαρακτηρίσετε τον πρόεδρο της ΕΠΣΑ, τον κύριο Παναγιώτη Δημητρίου, τι θα λέγατε? Δεν παίζεται. Να το πω σαν τον συγχωρεμένο τον Χριστόδουλο που έλεγε. Δεν πέρασε με καλύτερο σαν επίσκοπος για μένα από τον Χριστόδουλο. Σας πάω, που έλεγε. Λοιπόν, ο Δημητρίου δεν παίζεται. Είναι γεννημένος για το ερασινικό ποδόσφαιρο και για μένα δεν με στενοχώρησε που δεν πάει για πρόεδρο στην ΕΠΟ. Με στενοχώρησε για την αξία της Αθήνας πιο πολύ, για την Ένωση της Αθήνας, όχι προσωπικά για τον ίδιο, ναι, διότι θα τον έχανε το ερασινικό ποδόσφαιρο. Γιατί είναι ο άνθρωπος που το έχει. Το έχει ρε παιδί μου το ποδόσφαιρο, την διοίκηση την έχει όσο την είχε ο Κώστας ο Τριβέλας, που ήταν ένας παράγοντας που δεν τον έπαιζες με τίποτα. Λοιπόν, δεν υστερεί σε κανένα σημείο που να μπορεί αυτή τη στιγμή να είναι ο πρόεδρος της Ένωσης. Θα μου πεις τώρα εσύ γιατί κατέβηκες
στις εκλογές, τότε αν ο Δημητρίου ήταν καλύτερος από σένα. Ναι. Εγώ, κοιτάξτε να δείτε, κατέβηκα πιστεύοντας ότι θα βελτιώσω αρκετά πράγματα σε εκείνα που ο Δημητρίου, κάποια στιγμή ο Παναγιώτης ο Δημητρίου, μου έλεγε Δήμο, δεν είναι της ώρας. Μπορεί να σε μερικά βρήκε αληθινός, σε μερικά βρήκε να βγήκε, δηλαδή να είχε δίκιο, σε κάποια να μην είχε δίκιο. Ήθελα να πίστευα ότι μπορούσα να κάνω αυτό που μπορούσε να κάνει ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης όμως, σας λέω λοιπόν, στο κομμάτι αυτό της διοίκησης δεν παίζεται. Τώρα, είναι ικανός διότι εγώ είμαι ευαίσθητος. Δηλαδή, όταν λέμε ευαίσθητος, μα και εκείνος είναι ευαίσθητος. Όταν πάει κάποιος να ζητήσει κάτι, το βλέπει με ευαισθησία. Εγώ είμαι όμως πιο ευαίσθητος από αυτόν. Δηλαδή, μπορώ να πω, άντε ρε παιδιά, αυτός όμως θα δει πρώτα το βασικό κομμάτι που είναι αν γίνεται ή δεν γίνεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει χάρη σε κανέναν. Εγώ θα έκανα και χάρες. Έχω αυτή την ευαισθησία. Ο Παναγιώτης λοιπόν, που μπορεί να μην είναι, κάποιοι να το καταμαρτυρούν σαν μειονέκτημα, εντάξει, δεν κάνει χάρη σε κανέναν και προσπαθεί να είναι δίκαιος. Τώρα, αν υπάρχουν παράπονα, όπως και εγώ είχα παράπονα, σας είπα και κατέβηκα στις εκλογές, αυτό είναι, άμα διοικείς, θα υπάρχουν και παράπονα. Δεν γίνεται να μην υπάρχουν παράπονα, να τους καλοποιήσεις όλους. Και εγώ είχα παράπονα και μπορεί να έχω παράπονα. Δεν λέει τίποτα αυτό όμως. Στο βασικότερο κομμάτι λοιπόν είναι ένας από τους πρόεδρους που εγώ έχω ζήσει, γιατί σας είπα, αυτή τη στιγμή είμαι διοίκηση με 4 πρόεδρους. Με 5 ή με 4. Με 4, γιατί ήταν και πολλά χρόνια. Και ο Τριβέλλας και ο Ηλιάδης και ο Παπαδήμας και ο Παναγιώτης ο Δημητρίου. Λοιπόν, είμαι ο αρχαιότερος παράγοντας στην Ένωση, μαζί με τον Παναγιώτη, διαφορά με κάποιους μήνες. Ο αρχαιότερος παράγοντας στην Ένωση είμαι εγώ. Ωραία. Εχθές είχα ζητήσει από τον κύριο Νικόπουλο να μου πει το δικό του μήνυμα σε όλους όσους ασχολούνται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας. Θα ήθελα και το δικό σας μήνυμα, κύριε Κασκαντήρη. Το μήνυμα προς τα ερασιτεχνικά σωματεία και στους παράγοντες είναι, σας το είπα και προηγουμένως, είναι από τη στιγμή που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, ξέρω ότι το αγαπάνε. Κανένας από τους παράγοντες αυτή τη στιγμή, αυτούς που γνωρίζω τουλάχιστον στην Αθήνα, δεν ξέρω αν υπάρχει ένας ή δύο, δεν ασχολείται για προσωπικούς λόγους. Ασχολείται γιατί το αγαπάει το ποδόσφαιρο και θέλω να πω να συνεχίσουν λοιπόν να αγαπάνε το ποδόσφαιρο, να αγαπάνε τα νέα παιδιά, γιατί προσφέρουν έργο στην πολιτεία και, αυτό δεν το βλέπει η πολιτεία. Μη στενοχωριώνται όμως. Μετά από τόσα χρόνια και η πολιτεία διεπίστωσε τώρα σήμερα, αλλάξαν τα πράγματα, ότι έπρεπε να αλλάξει και άλλαξε και αυτή έστω με αυτό το μηδαμινό, το τίποτα, το 1,5, το 2 χιλιάρικα που έδωσε. Παρ' όλα αυτά όμως είναι μία ένεση, είναι μία τόνωση ηθικού. Γι' αυτό τους λέω λοιπόν να μην σταματήσουν να ασχολούνται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, που αγαπάνε, να είναι κοντά στα νέα παιδιά και εμείς θα είμαστε κοντά τους. Ωραία. Τώρα, να ελπίζουμε κύριε Κασκαντήρη ότι μέσα στο Φλεβάρι ή το Μάρτιο θα ξεκινήσουν οι αγώνες. Εγώ είμαι αισιόδοξος, εκθήσεως είμαι αισιόδοξος, αλλά και βλέποντας την εξέλιξη των γεγονότων και μετά που φέραν και το εμβόλιο, 99% θα έχουν βρει και το φάρμακο, αυτός ο ιός τον οποίο δώσαν τόσο μεγάλη αξία λόγω της μεταδοτικότητας που είχε. Θέλω να πιστεύω λοιπόν ότι τουλάχιστον σε ένα μήνα θα μπορέσουμε να έχουμε πει το OK και να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Μόλις οι προδιαγραφές πρέπει να ξεκινήσουν. Και οι προδιαγραφές είναι οι υγειονομικές, έτσι, πρώτα. Και δεύτερο είναι το να έχουν ένα περιθώριο τα σωματεία να μπορούν να προετοιμαστούν πάλι. Εμείς έχουμε το χρόνο και τις ώρες. Σε συζήτηση που έχω κάνει με την υπηρεσία που ασχολείται με το πρόγραμμα, γιατί η υπηρεσία βασικά, μην λέμε εμείς τώρα, εμείς κάνουμε τον ήρωα σε αυτή την ιστορία τώρα και λέμε ότι εμείς. Λοιπόν, ενώ στην ουσία θέλω να ξέρετε και να γνωρίζετε και το ξέρετε πολύ καλά εσείς, γιατί είστε χρόνια στον χώρο και το έχετε δει από κοντά, το έχετε ζήσει,
εκείνοι που μας βγάζουν όλη τη δουλειά και γι' αυτό και οι αμοιβές δεν είναι κακές, είναι καλές από έξω από την αγορά, είναι η υπηρεσία που έχουμε, τα παιδιά που έχουμε στη δούλεψή μας, εκεί στην Ένωση. Αυτά τα παιδιά λοιπόν βγάζουν όλη αυτή τη δουλειά. Και σε συζήτηση λοιπόν που έχω κάνει μαζί τους, διότι πράγματι ξέρουν την κάθε λεπτομέρεια. Σε συζήτηση που έχω κάνει μαζί τους, με έχουν διαβεβαιώσει εμένα ναι, και τον πρόεδρο ότι τα προγραμματίσματα βγαίνουν και ας τελειώσει η κρίση και τέλος Φεβρουαρίου. Κύριε Κασκαντήρη, σε περίπτωση που δεν δεξιαχθεί τελικά το πρωτάθλημα, θα ακυρωθεί η φετινή σεζόν και θα ξεκινήσει νέο πρωτάθλημα από το μηδέν την καινούρια αγωνιστική χρονιά? Ζητάτε την άποψή μου και δεν ζητάτε τι θα γίνει, γιατί αυτό είναι θέμα διοίκησης, έτσι. Επειδή έχω πάρει την άποψή μου, δεν την κρύβω, έτσι. Αν ομιγέννητο, λέω εγώ προσωπικά, αν ομιγέννητο, σταματήστε το πρωτάθλημα. Παραμένει όπως έχει, γιατί για να γίνει αυτό, 99% θα έχει παραμείνει το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Αθηνικής όπως έχει. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αλλά και να μην σταματήσει το λόγο. Και σταματήσει τώρα στην ποδόσφαιρο για τον οποιοδήποτε λόγο. Δυστυχώς σήμερα ζούμε περίεργες εποχές. Πάρα πολύ περίεργες εποχές. Σήμερα μας λέει ο Υπουργός έτσι, αύριο μας λέει άλλα. Ξεκινάμε, δεν ξέρουμε τίποτα. Έχουμε σηκώσει τα χέρια ψηλά πλέον. Ο πρόεδρος δεν είναι εναντίον καμίας κυβέρνησης, να το ξέρετε. Είναι υπέρ των συμφερόντων των σωματείων. Αυτή τη στιγμή φαίνεται να είναι αντίθετος με την κυβέρνηση. Δεν είναι αντίθετος με την κυβέρνηση. Προσπαθεί να εξασφαλίσει τα συμφέροντα των σωματείων. Και λέει λοιπόν, πέστε μας επιτέλους τι κάνουμε ρε παιδιά, δώστε κάποια χρήματα παραπάνω στα σωματεία και πέστε μας τι κάνουμε. Και η διοίκηση αυτό το στηρίζει. Πέστε μας τι κάνουμε, θα ξεκινήσουμε, δεν θα ξεκινήσουμε, πώς θα ξεκινήσουμε. Για να ξέρουμε και εμείς τι κάνουμε. Τώρα να σας πούμε λοιπόν την άποψή μου, ότι αν λοιπόν τα πρωταθλήματα δεν μπορέσουν να συνεχιστούν όσο πρέπει, σταματήσουν όσο έχουν. Και πάμε πάλι μία χρονιά πίσω. Όπως πήγαμε και στις μικτές μία χρονιά πίσω. Δεν γίνεται διαφορετικά. Να κάνουμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι σας είπε ο κύριος Νικόπουλος, δεν έχω ακούσει την συνέντευξή του. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι και αυτή η άποψη θα είναι περίπου σαν τη δική μου, δεν θα είναι διαφορετική. Αλλά οι απόψεις μπορούν να ακούγονται και όλοι μαζί θα βγάζουμε μία απόφαση. Ωραία. Κύριε Κασκαντήρη, τώρα τις ευχές σας, τις δικές σας ευχές. Ευχές να ξεκινήσει το πρωτάθλημα, αφού πρώτα έχουν υγεία οι παράγοντες όλοι και οι αθλητές του εραστηρικού και γενικότερα της Ελλάδος και του αθηναϊκού ποδοσφαίρου. Και η δεύτερη ευχή μου μετά από την υγεία είναι να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τα πρωταθλήματα, να ξαναβγούμε στην εξέδρα, να δούμε αυτό που αγαπάμε, διότι μας λείπει. Λείπει από εμάς, λείπει από τους παράγοντες, λείπει από τους αθλητές. Και βασικότερα, εκείνο που μας στενοχωρεί είναι ότι λείπει από την αθλούμενη νεολαία. Ωραία. Κύριε Κασκαντήρη, θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε, κάτι που δεν είπαμε? Εγώ θέλω να προσθέσω ότι στον χώρο που ασχολούμαι, που είναι οι ακαδημίες, οι υποδομές, οι μειχτές ομάδες που λέμε της Αθήνας, ότι μαζί μου είναι επί 35 χρόνια περίπου και ο άλλος έτερος Δημητρίου, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση το όνομα με την δουλειά. Διότι αν δεν έκανε, σας πληροφορώ, το πρώτο που θα έβγαζε ο πρόεδρος, γιατί έχει λόγο όπως και αν το κάνουμε, και που θα έκανα και πρόταση εγώ, θα ήταν να αλλάξουμε προπονητή. Ο Τάσος λοιπόν, επί τόσα χρόνια που είμαστε εκεί μαζί, και θέλω να πω λοιπόν, να τονίσω, ότι έχουμε κάνει μια αξιόλογη δουλειά και η αξιόλογη δουλειά έχει γίνει όχι από μένα που προείσταμε αυτής της Επιτροπής, μαζί με τον Γιάννη τον Ρούσο, με τον Τάσο Λιμπέρη, είμαστε η Επιτροπή, με πρόεδρο εμένα, αλλά θέλω να πω ότι η δουλειά αυτή έχει πετύχει, διότι έχουμε πετύχει την κατάλληλη χημεία. Το πάνε είναι η χημεία. Είναι η χημεία αυτών που είμαστε μαζί τώρα σαν διοίκηση και βοηθάμε το team των προπονητών
και είναι η χημεία που έχει ο Δημητρίου με το χώρο αυτόν. Και θέλω να πω λοιπόν ότι εκεί, επειδή λέγονται διάφορα και ακούγονται διάφορα, εμένα δεν έχει έρθει ένας παράγοντας να μου έχει πει, ένα σωματείο εννοώ, έτσι, πάρτε αυτόν τον παίκτη και να μην τον έχουμε πάρει και να μην τον έχουμε δει και να μην τον έχουμε κρατήσει να προπονηθεί και προσπαθούμε να μην διώξουμε ποτέ κανένα παιδί, είτε κάνει είτε δεν κάνει από αυτό που μας στείλανε. Γι' αυτό έχουμε 2 και 3 γκρουπ, να τα δουλέψουμε και αν κάποια στιγμή κάποιο παιδί από αυτά βελτιωθεί και είναι άξιο να παίξει στην ενδεκάδα, παίζει. Δεν αδικείται κανένας θελημένα. Όλα παίζουν αξιοκρατικά. Να το ξέρετε αυτό και είναι σίγουρο 100% σας το βάζω το χέρι στο Ευαγγέλιο. Κανένας δεν μπορεί να έρθει να μου πει κανένα τίποτα. Ωραία. Κύριε Κασκαντήρη, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και να σας χαρώ και να πω και για εσάς κάτι, γιατί δεν είμαι, όχι για εσάς προσωπικά. Θέλω να πω ότι στην προσφορά της Ένωσης, εκτός όλων αυτών που είπαμε, και για να μπορέσει να πηγαίνει καλά η Ένωση, είναι οι δημοσιογράφοι, οι οποίοι με την κριτική τους μας βελτιώνουν. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι η κριτική που πρέπει να κάνουν οι δημοσιογράφοι να είναι επικοδομητική, δηλαδή είναι, να μην είναι κριτική για να μας χαϊδεύει τα αυτιά μόνο. Δεν υπάρχει λόγο να μας χαϊδεύει τα αυτιά. Αν κάνουμε λάθη να μας τα λέει. Και θέλω να πιστεύω ότι όλοι εσείς μας έχετε βοηθήσει και στην πληροφόρηση γενικότερα το τι κάνει η Ένωση, το τι πρέπει να κάνουν τα σωματεία, το πόσο πρέπει να βελτιωθούμε, μας έχετε βοηθήσει πάρα πολύ. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους ασχολείστε με το Αθηναϊκό Ποδόσφαιρο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά κύριε Κασκαντήρη και ελπίζουμε να ξαναξεκινήσουν τα πρωταθλήματα και να βρεθούμε όπως είπατε και εσείς. Να σας δω κοντά και στην Επιτροπή μου όποτε θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.